τέλος, καλό, όλα καλά με το κυπριακό πιστοποιητικό εμβολιασμού και την άφιξη των Κύπριων τουριστών στην Ελλάδα. Το πρόβλημα τελικά ήταν θέμα γλώσσας, αφού οι οδηγίες που δόθηκαν στις πύλες εισόδου της χώρας εξαιρούσαν το πιστοποιητικό εμβολιασμού στην ελληνική. Το θέμα με την Ελλάδα έχει λυθεί και θεωρώ ότι θα λυνόταν ούτως ή άλλως, γιατί ξεκάθαρα ήταν κοινή λογική ότι ήταν θέμα τεχνοκρατικό, το οποίο λύθηκε. Για την επίλυση του ζητήματος μεσολάβησε ο Υπουργός Μεταφορών, ο οποίος είχε τηλεφωνική επικοινωνία με την Ελληνίδα Υφυπουργό Τουρισμού, η οποία ξεκαθάρισε πως δεν τίθεται θέμα μη αποδοχής του κυπριακού πιστοποιητικού. Πέραν της Ελλάδας και μέχρι να τεθεί σε λειτουργία το ευρωπαϊκό πιστοποιητικό εμβολιασμού, η κάθε χώρα έχει θέσει τα δικά της κριτήρια, με τους πολίτες να πρέπει να μελετούν τι ισχύει πριν το ταξίδι τους. Στο μεταξύ άρχισαν να παίρνουν μπρος και οι μηχανές των οργανωμένων ταξιδιών. Ο προγραμματισμός υφίσταται βεβαίως στα ταξιδιωτικά γραφεία. Οι διοργανωτές ταξιδιών, οι Κύπροι, έχουν ήδη ανακοινώσει διάφορα προγράμματα και πτήσεις απευθείας σε ελληνικά νησιά. Οι ταξιδιωτικοί πράκτορες δηλώνουν ευχαριστημένοι από το ενδιαφέρον που άρχισαν να εκδηλώνουν οι Κύπροι.